Αρκετά. Θα πρέπει. Με αυτό μπορούμε να χαράξουμε τον ταξιδιωτικό ρούνο για το Γιότουνχάιμ. Σε πάει όπου θες. Παρεπιπτόντως, όλες αυτές οι μυστηριωδώς σφραγισμένες πόρτες που είδαμε μπορούν τώρα να ξεκλειδώσουν. Σαν αυτή εκεί στη γωνία. Μπορείς να περάσεις από αυτή την πόρτα τώρα που έχεις το καλέμι. Σκότωσες τον Μάγνη. Αυτό πράγματι το έκανε. Ήταν θεός, αλλά τον σκότωσες. Κατώτερος θεός, ίσως. Αλλά ναι. Και ο πατέρας του είναι ο Θόρ. Δεν είναι κατώτερος. Δεν είναι καθόλου κατώτερος. Αυτό δεν πρόκειται να αρέσει και πολύ στο Άσγκαρντ. Μας υπερασπίστηκα. Τίποτα παραπάνω. Δεν φοβάμαι καμία κρίση. Κρίση όχι. Αλλά η εκδίκηση μπορεί να σε απασχολήσει. Από πότε μπορείς να σκοτώνεις ένα θεό? Hey, Σίντρι, ρίχνεις μια ματιά εδώ. Αλήθεια, μπορώ. Δεν έχω και πολλά να κάνω τώρα. Μισό. Εδώ ήμασταν πριν. Αλλά πώς θα γυρίσουμε?
Hey, Σίντρι, βρήκαμε κάτι. Αλήθεια? Ελπίζω να είναι νέο εξάρτημα παροπλίας. Οχ, ταξιδιώτες. Οχ, αειδιαστικό. Βρωμερό. Καλυμμένο με ένας θεός ξέρει πόσα τερατάκια. Αλλά υπέροχη παροπλία. Ας δούμε αν θα φτιάξω κάτι πιο υγιεινό. Ναι. Καημένε Φάφνη, τα όρια μεταξύ φιλοδοξίας και απληστίας είναι λεπτά. Πανέτοιμος. Μερικές φορές η καλύτερη αγορά είναι αυτή που δεν κάνουμε. Δεν νομίζω ότι ο μικρός είναι και πολύ καλά. Καλά είμαι. Μην ανησυχείτε. Εντάξει, τότε ακολούθησε. Μάλιστα. Στη ζωή. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Οι Aesir βρίσκουν το δικό τους δρόμο προς τη Βαλχάλα. Καμιά συνοδεία από τις Βαλκυρίες, καμιά διαδικασία στις πύλες του Χέλχαϊμ. Αυτό ίσως να είναι σημαντικό. Ατρέα, ακολούθαμε. Συγγνώμη, αφαιρέθηκα. Κοίτα, είμαστε πάλι κοντά στο χέρι του γίγαντα. Τι είναι αυτό το μέρος? Οι ψαράδες έφερναν την ψαριά της μέρας στο λιμάνι και χρησιμοποιούσαν το μηχανισμό αυτό για να στείλουν ένα μέρος της στην κεντρική κουζίνα του Γιάρντ. Τα υπόλοιπα τα ξεδιάλεγαν και τα πουλούσαν. Έχει μια έξοδο κάτω από τον αντίχειρα. Βρες ένα δρόμο να περάσουμε. Υπάρχει ένας δρόμος προς την έξοδο, απ' την άλλη. Thank you.
είδα εδώ. Δούλεψε. Πίσω, κάτω από την παλάμη του. Σχεδόν φτάσαμε. Για ό,τι κάναμε πριν, που σκαρφαλώσαμε σε ένα νεκρό γίγαντα, καβαλήσαμε ένα γιγαντιαίο σφυρί που έπεσε, πολεμήσαμε με κακούς θεούς, τι θα έλεγε η μητέρα? Ότι έχει σημειώσει μεγάλη πρόοδο. Ευχαριστώ. Κάτι είναι εκεί πέρα. Τώρα τι κάνω? Ίσως η Πρέη έπρεπε να κοιτάξει το αγώνα. Όχι, νιώθω καλύτερα τώρα. Απλώς χρειαζόμουν μια ανάσα. Πού θα πάμε τώρα? Τώρα που έχουμε το καλέμι του γίγαντα, πρέπει να μάθουμε τον ταξιδιωτικό ρούνο για το Γιότνιχάιμ. Για να τον σκαλίσουμε στην πύλη στην κορυφή και να ανοίξουμε τον δρόμο για το ταξίδι στο βασίλειο των γιγάντων. Δεν το ξέρεις? Αλίμονο όχι. Αλλά το Σέρπεντ ανέφερε ότι οι γίγαντες εμπιστεύτηκαν αυτό το μυστικό στον Τύρ. Ο Τύρ δεν έχει πεθάνει? Βέβαια. Αλλά η μυστική του κρυψώνα υπάρχει ακόμα. Οι πόρτες είναι κάτω από τον ναό του, κρυμμένες στη λίμνη εδώ και πολλές γενιές. Ώσπου ο φίλος μας με το φιδίσιο κορμί άλλαξε θέση. Εκεί θα βρούμε το θρηλυκό μαύρο ρούνο του Γιότνιχάιμ. Να μην εξερευνήσουμε λίγο ακόμα. Έχουμε το καλέμι και το ρηχείο δεν πρόκειται να πάει πουθενά. Κρίμα να πάει στράφη η βάρκα. Θα δούμε, μικρέ. Πιστεύω ότι ο Όντιν και η Φρέια ήταν παντρεμένοι. Η αγάπη και το μίσος έχουν στενότερη σχέση από όσο φαντάζεσαι. Για παράδειγμα, ο Όντιν μισεί τους γίγαντες και το αντίθετο. Αλλά η ίδια η μάνα του Θόρ ήταν η Φιόρντιν από την φυλή των γιγάντων. Και μάλιστα μια από τις μεγάλες αγάπες του Όντιν. Οπότε ο Θόρ είναι μισός θεός και μισός γίγαντας. Παράξενο. Όταν η Φιόρντιν πέθανε, ο Όντιν πέρασε αιώνες μοναχός. Και καθώς ο πόλεμος με τους Βάνιρ μενόταν, μπορούσα να δω τι ήθελε πραγματικά κάτω από τη λύσα. Και μετά από πάμπολες συζητήσεις, η Φρέια συμφώνησε. Για ένα διάστημα είχε γίνει πραγματικά γοητευτικός. Φαίνονταν ευτυχισμένος και ότι τον ενδιέφερε η δική της ευτυχία. Της έκανε τόσα πολλά χατήρια που δεν μπορώ να τα θυμηθώ όλα. Η ειρήνη κράτησε και πίστεψα πραγματικά ότι όλα είχαν δουλέψει καλύτερα από όσα θα μπορούσα να ελπίζω. Αλλά στο τέλος ο Όντιν έδειξε ξανά το πραγματικό του πρόσωπο. Κέρδισε την εμπιστοσύνη της Φρέια και εκείνη του έμαθε μερικά από τα μάγια των Βάνιρ. Άλλη μια επιλογή που θα μετάνιωνε την πράγμα.
Αρκετά. Τέρμα ιστορίες όσο περπατάμε. Συγκεντρώστε. Η κρυψώνα του Τύρι είναι πίσω από εκείνη τη μαγική κλειδαριά. Αδερφέ, το καλέμι. Πω. Δεν θα πιστεύω ότι μπαίνουμε στην κρυψώνα του Τυρ. Κι άλλο τέτοιο. Είναι ο Τυρ, αλλά ο μεσαίος πίνακας λείπει. Στάσου, νόμιζα ότι ο Τυρ ήταν θεός, όχι γίγαντας. Έτσι είναι, αλλά τον αγαπούσαν όλοι, ακόμα και οι γίγαντες. Μόνο σε μένα και σε αυτόν χάρισαν την ειδική τους όραση. Αναρωτιέμαι αν οι γίγαντες άφησαν ένα τρίπτυχο και για μένα κάπου. Εμπρός. Βασικά, έλα να δεις. Θα σου δείξω πώς να το διαβάζεις. Δεν είναι απαραίτητο. Μου δίδαξες τόσο πολλά. Άσε με να σου διδάξω κι εγώ κάτι. Ατρέα. Έλα τώρα. Ήδη μιλάς τη γλώσσα. Εύκολα θα μάθεις και να διαβάζεις. Ξέρω να διαβάζω, μικρέ. Απλώς όχι αυτή τη γλώσσα. Είσαι ήδη στα μισά τότε. Εντάξει. Οι ρούνοι συμβολίζουν πολλά και διάφορα. Κάποιοι θεούς, κάποιοι ζώα. Περίμενε. Ω, τα λέω πολύ γρήγορα. Συγγνώμη. Δεν είναι αυτό. Μυρίζεις κάτι. Ναι, όντως. Μυρίζει... βροχή. Τα χάλασες όλα. Κέρδισε το κολόσφιο. Αλλά τώρα, όλοι θα νομίζουν ότι το πήρα, επειδή χάθηκε ο Λόγνη. Θα γίνω περίγελος. Αλλά αν σε σκοτώσω, κανείς δεν θα γελάει μαζί μου. Όχι! Ρούμα! Πόσο ηλίθιος. Από τον πατέρα ή από τη μάνα σου πήρες. Είναι σαβή και άσχημη. Σκάσε! Δεν ξέρεις τίποτα για τη μητέρα μου. Όντως. Αλλά εσένα πρόκειται να σε μάθω καλά. Θα γίνεις ο νέος μου αδελφός, αφού πρώτα σκοτώσω τον πατέρα σου. Σταμάτα. Ούψ. Μάλλον του έκανα ζημιά. Όχι! Κάνε πίσω! Όχι! Δεν τελειώσαμε! Αδερφέ, ο μικρός! Ατρέα! Πρέπει να τον πας στη Φρέια, γρήγορα! Δεν γίνεται αλλιώς! Πάρε τη βάρκα. Το σπίτι της Φρέια είναι κοντά.
Όντιν σε κοιτάρει. Ειδικά τώρα που θέλεις να σκοτώσεις τους δικούς του. Το δάσος της Φρέια είναι τυφλό σημείο για αυτό. Αυτή είναι η καλύτερη κίνηση. Και μόνο η Φρέια μπορεί να τον γιατρέψει. Τι του συμβαίνει? Έχω δει σε θνητούς μια σύγκρουση στο μυαλό να εκφράζεται σαν αρρώστια του σώματος. Ποτέ σε έναν θεό. Αλλά σε έναν θεό που πιστεύει ότι είναι θνητός. Μόνο να φανταστώ μπορώ. Σχεδόν φτάσαμε. Σοβαρό. Πρέπει να βιαστούμε. Φρέια! Άνοιξε την πόρτα! Θέλουμε βοήθεια! Γυναίκα, μ' ακούς? Είναι πήγον! Είμαι ακόμα θεά. Φύγε από εδώ. Ο μικρός αρρώστησε! Φρέια! Είναι άρρωστος. Ελάτε μέσα. Δεν είναι συνηθισμένη αρρώστια. Η πραγματική του φύση, η φύση σου παλεύει μέσα του. Εγώ του το έκανα. Θα με βοηθήσεις? Φυσικά. Υπάρχει ένα σπάνιο συστατικό μόνο στο Χέλχαϊμ. Ο φύλακας που προστατεύει τη γέφυρα των καταραμένων. Θέλω την καρδιά του. Χέλ. Το βασίλειο των νεκρών, το γνωρίζεις? Αυτό όχι. Είναι μια γη αιώνια παγωμένη. Δεν ανάβουν φωτιές εκεί και κανένα ξόρκι των βασιλείων δεν μπορεί να δημιουργήσει φλόγα. Όσο για τους νεκρούς, το παγωμένο σου τσεκούρι θα είναι άχρηστο. Πρέπει να βρεις άλλο όπλο. Τότε πρέπει να επιστρέψω σπίτι. Να ξεθάψω ένα παρελθόν που ορκίστηκα να ξεχάσω. Το ποιος ήσουν δεν έχει σημασία. Ο μικρός δεν είναι το παρελθόν σου, μα ο γιος σου. Και χρειάζεται τον πατέρα του. Ο Ρούνος ανοίγει τη γέφυρα για το Χέλχαϊμ. Όταν φτάσεις εκεί, σε καμία περίπτωση μη διασχίσεις τη γέφυρα των καταραμένων. Γιατί δεν υπάρχει γυρισμός. Κατάλαβες? Μικρέ. Χέμιλι. Γεια σου. Μέσα από τον κήπο ένα μονοπάτι οδηγεί στη βάρκα μου. Πάρτιν, γύρνα σπίτι. Ξέθαψε το παρελθόν σου. Κάνε ό,τι χρειάζεται. Μόνο φέρε μου την καρδιά του φύλακα. Και ο γιος σου ίσως επιβιώσει. Την τελευταία φορά ήμουν... Όχι. Σωστά δεν εμπιστεύεσαι το λόγο μιας θεάς. Δεν χρειάζονται εξηγήσεις. Όχι σε μένα, όχι γι' αυτό. Θα είναι ασφαλής. Η υπόσχεση μιας μάνας. Thank you.
Στο Χέλχαϊμ, από όλα τα μέρη. Είσαι εντάξει, αδερφέ? Θα κάνω αυτό που πρέπει. Άφησε με ήσυχο. Αθηνά. Βγες από το μυαλό μου.
υπάρχει πουθενά να κρυφτείς, Σπαρτιάτη. Τρέξε όσο πιο μακριά από την αλήθεια θέλεις. Τίποτα δεν θα αλλάξει. Προσποιήσου ότι είσαι κάποιος άλλος. Δάσκαλος. Σύζυγος. Πατέρας. Αλλά υπάρχει μία αλήθεια από την οποία δεν πρόκειται να ξεφύγεις. Δεν μπορείς να αλλάξεις. Θα παραμείνεις για πάντα ένα τέρας. Το ξέρω. Αλλά δεν είμαι πια δικό σου τέρας. Εντάξει, αδερφέ, ας δούμε τι κάνουν αυτές οι λεπίδες. Πίσω σου, πρόσεχε! Μια πόρτα προς το βασίλειο, ανάμεσα στα βασίλεια εκεί πέρα. Ακριβώς μπροστά σου. Πάρε την παράκαμψη για τον ναό των ταξιδιών ανάμεσα στα βασίλεια και μετά καρφί στο Χέλχαϊμ, εντάξει. Αρκετά σίγουρος ότι δεν μιλούσε σε μένα εκεί πίσω. Θες να εξομολογηθείς και κάτι άλλο, αδερφέ? Σε διαβεβαιώ ότι είμαι μοναδικός στο να κρατάω μυστικά. Λοιπόν, ξέρεις που να με βρεις. Και έτσι για την ιστορία είχα μαντέψει ότι είσαι Έλληνας. Αθήνα, καρφώθηκες εντελώς. Ξένα μάγια!
Μα τους γλυκούς ουρανούς της Νάνα, τι είναι αυτά! Δεν έχω ξαναδεί τέτοια. Μάλλον είναι οικογενειακό κοιμήλιο. Όχι. Ούτε θα είναι ποτέ. Μικρέ, ο αδερφός μου κι εγώ φτιάξαμε το Μιόλνιρ για τον Πανηλήθιο. Γνωρίζω από ποιότητα. Και αυτά... είναι ξεχωριστά. Πού είναι το μπασμένο? Αρρώστησε. Όχι. Τι συνέβη? Για Ισίρ. Όχι. Εγώ φταίω. Και είναι δική μου ευθύνη να το διορθώσω. Πρέπει να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας κάποτε. Έτσι. Πώς να τον βοηθήσω? Μπορώ να κάνω διάφορα. Θες να έρθω μαζί? Όχι. Η δουλειά σου εδώ... αρκεί. Καλά. Και πού πηγαίνεις τόσο βιαστικά? Στο βασίλειο των νεκρών. Στο Χέλχαιμ. Σκάτα, σκούρα τα πράγματα. Μην θα σε παρακολουθώ. Τώρα που η Φρέια σου έδωσε τον ταξιδιωτικό ρούνο για το Χέλχαιμ, θα έπρεπε να είναι εξεκλείδωτο στο τραπέζι. Thank you.
Προσέχω τα νότα σου! Επέτρεψέ μου να σου πω ότι αυτό που πας να κάνεις είναι θεοπάλαβο. Ούτε Όντιν δεν μπορεί να επιβιώσει σε τόσο κρύο. Οπότε ελπίζω οι λεπίδες να δουλεύουν. Είναι η γέφυρα που έλεγε η Φρέγια. Όχι, είμαστε ακόμα στη γέφυρα μεταξύ βασιλείων. Περάσαμε τη γέφυρα των καταραμένων. Οι νεκροί τη χρησιμοποιούν για να περνούν στο παντοτινό του σπίτι, την πόλη του Χέλχαϊ. Ο φύλακας της γέφυρας, αυτόν θέλουμε. Απλώς να ακολουθήσουμε αυτή τη γέφυρα. Θα μας πάει ίσια σε αυτόν. Ξέρεις, είχα την ελπίδα ότι δεν θα ξαναβλέπα ποτέ αυτό το μέρος.